Τι. Είστε χαρούμενοι που είστε εδώ? Είστε? Είστε χαρούμενοι? Ξέρετε, όλους μας, ο Θεός μας ελκύει. Και θα μας ελκύει, και θα μας ελκύει και θα μας τραβάει προς τον εαυτό του. Γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ξέρετε, ο Θεός έχει σημαδέψει για τα καλά τη Ρόδο, να ξέρετε. Και αυτό φαίνεται, είναι η προσωπική μου μαρτυρία, αλλά νομίζω, πιστεύω, ότι φαίνεται και από τα γεγονότα που παρακολουθούμε στην καθημερινότητά μας. Μου κάνει φοβερή εντύπωση το ποσοστό των καρκίνων που αντιμετωπίζει ο πληθυσμός αυτού του νησιού. Απ' τη μία στεναχωριέμαι και από τη μία θυμώνω πραγματικά. Θυμώνω πραγματικά μπροστά σε αυτόν τον άρχοντα που θέλει να σκοτώσει τους ανθρώπους πριν γνωρίσουν το σωτήρα τους. Βλέπω τα παιδιά, τους ανθρώπους, μεγάλους, μικρούς, που χάνονται στην άσφαλτο, σχεδόν καθημερινά, που χάνονται πριν γνωρίσουν τον Ιησού Χριστό προσωπικό του σωτήρα. Και πάλι αυτό με θλίβει, αλλά με εξοργίζει πραγματικά. Εκεί ξέρετε που υπάρχει μεγάλη επίθεση από τον διάβολο, θα υπάρξει και μεγάλη αποκατάσταση. Θα κερδίσουμε. Θα κερδίσει. Δεν θέλω να μιλάω θα κερδίσουμε. Θα κερδίσει ο Θεός τους ανθρώπους της Ρόδου. Και θα λατρεύουν το όνομά Του. Και όλοι οι θεοί θα πέσουν. Και θα παραμείνει ο μόνος Θεός, ο αληθινός Θεός, ο Κύριος των δυνάμεων. Στο όνομα του Ιησού Χριστού θα γίνει αυτό. Θέλω να συμμεριστώ μαζί σας, δηλαδή θέλω να συμμεριστώ ο Γιάννης μαζί σας, μία όραση που είδε προχθές την ώρα προσευχόταν. Και θα την ακούσετε και θα τη σχολιάσω λίγο. Αλλά πιστεύω ότι είναι το μη αυτό που θα ακούσετε. Γιάννη, θα έρθεις? Ξέρετε, τον Θεό δεν ενδιαφέρει πώς χρόνο είσαι, ποιος είσαι, γιατί είσαι. Μάτε εγώ ή κάτι έτσι. Και μικρόφωνο. Καλησπέρα σε όλους σας. Πριν 2 ή 3 μέρες ήμουν στο δωμάτιο μου μόνος μου. Αυτό το κομμάτι που λέει μπαμπάς. Πιο δυνατά. Όχι, πριν 2 μέρες ή και παραπάνω, ήμουν στο δωμάτιο μου μόνος μου και μίλαγα στον πατέρα, στον Κύριο. Και έλεγα, πώς είναι δυνατόν, Κύριε, σε ένα νησί με ανθρώπους να χάνονται τόσοι πολλοί σε τόσο λίγο χρονικό διάστημα. Πώς εμείς, είμαστε δικοί σου άνθρωποι, το επιτρέπουμε. Εμείς τι κάνουμε για αυτό το πράγμα? Στεκόμαστε θεατές στο τι? Στο τίποτα. Και ο Κύριος μου έχει μια εικόνα ότι ο ουρανός έχει ανοίξει και τρέχει αίμα. Πολύ αίμα. Και υπάρχει ένας βράχος λίγο πιο δίπλα. Ένας βράχος πιο δίπλα. Αυτός ο βράχος είναι η Ρόδος. Και μου λέει ο Κύριος, αυτό το νησί το έχω σώσει. Αυτό είναι το αίμα μου. Και μετά από λίγο, που σε ευχόμουνα, είχα άλλη μια εικόνα και λέω, Κύριε, θέλω να λάβω, Κύριε, τα όπλα μου και να μπω, Κύριε, στη δική σου τη μάχη. Να κάνω το δικό σου το έργο, Κύριε.
και έχω μια εικόνα με ένα σπαθί φλεγόμενο. Και το έπιασα. Το πήρα. Εγώ περίμενα μια πανοπλία πάνω μου, φανταχτερή. Μεγάλη, ατσάλινη, οτιδήποτε. Στα χέρια, στα πόδια, περικεφαλαία, οτιδήποτε. Μπορώ να έχω πάνω μου ως πανοπλία, σε βέλη, δώρατα ή το οτιδήποτε. Αλλά όχι. Ήμουν λάθος. Η πανοπλία μου ήταν το αίμα του Χριστού. Και μου λέει, με αυτό μπορεί να κάνεις τα πάντα. Δεν υπάρχει κάτι που σε αυτό μπορεί να σταθεί εναντίον. Αυτό θέλω να πω. Καλά είναι, διάπλαση. Πραγματικά αυτό καθώς μου μίλαγε ο Γιάννης για αυτό την όραση, το όραμα που είδε, μου ήρθε κατευθείαν και εμένα μια εικόνα. Η εικόνα ποια είναι? Ότι η αρπαγή της Εκκλησίας θα συμβεί όταν οι άνθρωποι της θα καλυφθούν απόλυτα, θα δεχτούν απόλυτα αυτό το αίμα στην ολότητά τους πάνω τους. Έτσι θα είναι όμορφη η νύμφη, στολισμένη με το αίμα του Ιησού Χριστού. Το πιστεύετε αυτό? Ξέρετε, ο Θεός μας αγάπησε. Μας αγάπησε. Και έστειλε τον Ιησού Χριστό να σταυρωθεί και να πεθάνει, αλλά και να αναστηθεί, όχι για μας που είμαστε εδώ πέρα μόνο. Το έκανε για κάθε άνθρωπο σε αυτή τη γη. Και το έκανε και για αυτό το νησί. Όταν σταυρωνότανε, είχε στο μυαλό του εμένα. Είχε στο μυαλό του εσένα. Είχε εσένα στο μυαλό του. Είχε στο μυαλό του όλα σου, τις αδυναμίες σου, τον εαυτό σου, τις ασθένειές σου. Τις ασθένειές σου. Τις ήξερε την ώρα που σταυρώθηκε. Και αυτό που χρειαζόμαστε μόνο είναι να το δεχτούμε. Αλλά ποιο να δεχτούμε? Ότι υπάρχει ο Χριστός, ότι υπάρχει ο Θεός. Το είπαμε και την προηγούμενη φορά. Ότι υπάρχει ο Θεός και ότι υπάρχει ένας Χριστός, υπάρχει ένα Άγιο Πνεύμα, οι περισσότεροι το δέχονται. Το θέμα είναι, πιστεύεις σε αυτό που έχει κάνει ο Ιησούς Χριστός στο Σταυρό για σένα? Αλληλούια, αμήν. Πιστεύουμε πραγματικά στο έργο του Ιησού Χριστού? Πιστεύουμε? Αμήν. Πιστεύουμε? Πιστεύουμε? Ξέρετε, ο Ιησούς Χριστός δεν είναι μια ταυτότητα. Είναι μια ζωή που κατοικεί μέσα μου. Θέλω να πάμε στην προς Κορινθίους επιστολή, στη δεύτερη προς Κορινθίους, β' προς Κορινθίους, κεφάλαιο 5 και δάφη 21. Β' Κορινθίους 5-21. Πολλές φορές, ξέρετε, πιάνω τον εαυτό μου να λέω τα ίδια και τα ίδια. Αλλά ξέρετε, θα λέω τα ίδια και τα ίδια μέχρι να το κάνουμε, να το καρποθούμε αυτό το πράγμα μέσα μας. Γιατί ξέρουμε τα πράγματα του Θεού.
Μεγαλώσα σε μια χριστιανική χώρα. Ακούσαμε, έστω και αυτές τις λίγες φορές που πήγαμε ή περισσότερες φορές κάποιοι στην εκκλησία την καθιερωμένη, ακούγαμε το Λόγο του Θεού. Αλλά δεν καταλαβαίναμε τι λέει. Και θέλω να διαβάσω, είμαι σωστά? Και μιλάει ο Απόστολος Παύλος και μιλάει για τον Χριστό. Και λέει, αυτόν που δεν είχε γνωρίσει αμαρτία, τον φόρτωσε ο Θεός με όλη την αμαρτία. Ποια αμαρτία? Τη δικιά σου και τη δικιά μου την αμαρτία, για χάρη μας. Για να μπορέσουμε εμείς μέσω εκείνου να βρούμε τη σωτηρία κοντά στο Θεό. Και θα πάμε και προς τη Τιμόθεο επιστολή. 1. Προς Τιμόθεον 2, δεύτερο κεφάλαιο, 5 και 6 εδάφιο. Πρώτη Τιμόθεον, δεύτερο κεφάλαιο, 5 και 6 εδάφιο. Και λέει, επειδή ένας Θεός υπάρχει, ένας είναι και ο Μεσίτης ανάμεσα σε Θεό και ανθρώπους, ο άνθρωπος Ιησούς Χριστός, ο οποίος έδωσε τον εαυτό του αντίλητρο για χάρη όλων. Μια μαρτυρία που έγινε σε καθορισμένους καιρούς. Θα το ξαναδιαβάσω. Επειδή ένας Θεός υπάρχει, ένας είναι και ο Μεσίτης ανάμεσα στον Θεό και σε εμάς. Ο άνθρωπος Ιησούς Χριστός, ο οποίος τι έκανε? Έδωσε τη ζωή του. Έδωσε τη ζωή του, τον εαυτό του, αντίλητρο για χάρη όλων. Μια μαρτυρία που έγινε σε καθορισμένους καιρούς. Θέλω να σας ταξιδέψω λιγάκι, αν μπορέσω. Πείτε ότι φεύγουμε από αυτόν τον κόσμο, κάποια στιγμή, στα βαθιά γεράματά μας. Έτσι δεν είναι? Το πιο όμορφο είναι αυτό. Κοιμόμενοι. Και ξυπνάμε και είμαστε στον ουρανό. Μην βιάζεστε, δεν ξέρετε τι θα γίνει. Εσείς ξέρετε. Εντάξει, αλληλούια ούτως ή άλλως. Αλλά και ξυπνάμε στον ουρανό. Και έρχεται ένας άγγελος και μας λέει, κάθισε στην πολυθρόνα. Εμείς τώρα, ξέρετε, ψαρωμένοι, τι να πούμε, είναι άγγελος, καθόμαστε, μπορούμε να κάνουμε και διαφορετικά. Και λέει, τώρα θα περάσεις το υπόλοιπο διάστημα της ζωής σου, όσο έζησες, κοιτώντας τι έκανες, τι σκεφτόσουνα σε αυτή τη ζωή. Τι καλό έκανες, τι κακό έκανες, σε ποιους και γιατί. Αλλά εκτός από εσένα, θα φέρουμε και την οικογένειά σου και τους γνωστούς σου να βλέπουν τη ζωή σου μαζί σου. Φαντάζεσαι τι φρικτή εικόνα είναι εκείνη τη στιγμή. Σε πιάνει κρύος υδρότας. Δηλαδή, υπάρχουν πράγματα που ούτε στους πιο δικούς μας ανθρώπους δεν έχουμε εξομολογηθεί ότι έχουμε κάνει ή ότι έχουμε σκεφτεί. Έτσι δεν είναι? Φαντάζεσαι τώρα να έρθει η ώρα και αυτά να γίνουν όχι μόνο μπροστά σου, που και εσύ ντρέπεσαι πολλές φορές για αυτά που έχεις σκεφτεί για ανθρώπους, έχεις σκεφτεί για καταστάσεις, έχεις κάνει σε ανθρώπους, μη θελημένα ή άθελα. Και όχι μόνο να τα βλέπεις εσύ, αλλά είναι και όλο το σόι. Τότε που τα λεφτά, το σπίτι που δεν μου το έγραψε η μάνα μου καλά και εγώ έκανα αυτό και ο ανιψιός μου που έφαγε το οικόπεδο και το οτιδήποτε. Έτσι δεν είναι? Και αυτά είναι τα πιο αστεία που μπορώ να πούμε τώρα. Γιατί στην καθημερινότητά μας έρχονται πολλές κακές σκέψεις. Θέλω να πιστεύω ότι έρχονται σαν σκέψεις και τις πετάμε και όχι δεν τις πράττουμε. Αλλά τέλος πάντων, αυτό θα γίνει για τους ανθρώπους που δεν έχουν δεχθεί τον Ιησού Χριστό προσωπικό του σωτήρα. Γιατί για εμάς που έχουμε δεχτεί τον Ιησού Χριστό προσωπικό μας σωτήρα, είναι ο Χριστός στη θέση μας. Που έζησε μία άγια ζωή. Και όχι μόνο έζησε μία άγια ζωή, πέθανε και για τη δικιά μου άγια ζωή. Έγινε αντίλητρο.
πολλές φορές μιλάμε για τη θυσία του Χριστού στο Σταυρό σαν μια θυσία. Δεν είναι θυσία. Είναι αντίλητρο. Είναι αντίλητρο. Και θα πάμε να καταλάβουμε τι σημαίνει αντίλητρο στη Γένεση, στο 22ο κεφάλαιο, και θα ξεκινήσουμε από το 13 εδάφιο. Τι σημαίνει αντίλητρο? Δηλαδή, πέθανε αντί να πεθάνω εγώ. Σταυρώθηκε αντί να σταυρωθώ εγώ. Και αναστήθηκε στη θέση μου. Λοιπόν, πήγαμε. Και υψώνοντας ο Αβραάμ τα μάτια του, είδε και Νάσου. Θυμάστε την ιστορία? Οι περισσότεροι θυμάστε την ιστορία, έτσι. Του είπε ο Θεός, το γιο σου που γέννησες, τώρα ήρθε η ώρα να τον θυσιάσεις. Και ο Αβραάμ υπάκουσε το Θεό και πήρε τον φωκαρά, τον Ισαάκ, και πήγαινανε για να το θυσιάσει. Αλλά ο Θεός ήξερε την καρδιά του Αβραάμ και υψώνοντας ο Αβραάμ τα μάτια του, είχε τη λύση ο Θεός. Και είδε ένα κενάσου. Πίσω του ήταν ένα κρυάρι που κρατιόταν από τα κέρατά του σε ένα πυκνόκλαδο φυτό. Και αφού ήρθε ο Αβραάμ, πήρε το κρυάρι και το πρόσφερε σε ολοκαύτωμα αντί του δικού του γιου. Πείτε μου, δεν είναι ο Θεός μας ένας δοξασμένος Θεός? Στην περίπτωση τη δικιά μας, δεν πήρε ένα τράγο, ένα κρυάρι. Στη δικιά μας περίπτωση, πήρε τον ίδιο του το γιο. Πήρε τον ίδιο του το γιο. Αυτόν που δεν έχει καμία κοιλίδα. Τον αναμάρτητο. Και τον θυσίασε για χάρη μας. Και τον θυσίασε για χάρη μας. Τι θέλω να πω? Όταν πιστεύω στον Ιησού Χριστό, δεν πιστεύω μόνο ότι υπάρχει. Πιστεύω ότι έγινε αυτό. Έγινε η αντικατάσταση. Πιστεύω στην αντικατάσταση. Πιστεύω ότι ο Ιησούς Χριστός πήρε τη θέση μου στο Σταυρό αντί για εμένα. Και μπορεί να σκεφτείς, τι, φίλε μου, εγώ δεν είμαι τόσο αμαρτωλός. Εσύ μπορεί να είσαι αμαρτωλός. Πολύ. Εγώ δεν ήμουν και τόσο αμαρτωλός. Δεν χρειαζόμουν σωτήρα. Υπάρχουν άνθρωποι που θα το πούν αυτό. Πηγαίνω στην εκκλησία κάθε Κυριακή, κοινωνάω, νηστεύω, κάνω αγαθοεργίες. Δεν θα υπάρχουνε? Πολλές φορές και εμείς οι ίδιοι το λέμε αυτό. Και θα σου πω όμως ότι η κατάρριξη της ζωής σου είναι ο αίρμος θάνατος. Γιατί από τη μία αμαρτία του ενός όλοι μας η σάρκα έχουμε αμαρτήσει και από τη θυσία του ενός του Ιησού Χριστού όλοι μας έχουμε γίνει καινούριο κτίσμα. Τι πιστεύετε? Τι πιστεύετε? Πιστεύετε ότι ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος μας? Το πιστεύετε? Μίλαγα με την Χριστίνα και μιλάγαμε για τη ζωή του Ιωσήφ. Ο οποίος, η ζωή του Ιωσήφ είναι και μια πολύ έτσι αγαπημένη μου ιστορία. Θυμάστε πώς είχε δει ένα όνειρο ότι είχε ένα ποικιλόχρωμο μανδύα και ότι τα στάχια που τον προσκυνήσαν και όλα αυτά. Και ήταν πολύ χαρούμενος με αυτό που του είχε δείξει ο Θεός. Ναι? Και πήγε και το έδειξε στον πατέρα του και στα αδέλφια του και αντί αυτοί να χαρούν μαζί του, του λέει, ποιος εσύ? Ποιος είσαι εσύ? Και ξέρετε την ιστορία ότι μετά το παγίδευσαν, στήσανε ένα σενάριο, το πετάξανε σε ένα λάκκο. Ο Ιούδας που το λυπήθηκε, λέει να μην τον σκοτώσουμε τον άνθρωπο, να το πουλήσουμε στους καμιλιάδες που ερχόντουσαν, τέλος πάντων. Ξέρετε την ιστορία του, έτσι δεν είναι?
Γιατί σας μιλάω για αυτήν την ιστορία? Γιατί ο Θεός είναι πολύ μεγάλος και έχει ένα τεράστιο σχέδιο για το καθένα μας σε αυτό το χώρο. Ο Θεός μας έχει αποκαλύψει πολλά πράγματα για τον εαυτό Του που νιώθουμε ότι θα τα ζήσουμε σήμερα. Αλλά θα χρειαστεί να κάνουμε ένα ταξίδι μεγάλο και θα φτάσω στη φυλακή που έλεγα. Ο Ιωσήφ φυλακίστηκε για κάποιο καιρό στη ζωή του. Εμείς, οι χριστιανοί, πολλές φορές το σκάμε από τη φυλακή. Δεν αφήνουμε τη φυλακή να κάνει τη δουλειά της. Εάν ζούσε ο Ιωσήφ σήμερα, που τα πράγματα είναι διαφορετικά, ξέρετε ποιες είναι οι φυλακές. Φυλακές ψυχολογικές, φυλακές γάμου, φυλακές στην εργασία μας, φυλακές στα οικονομικά μας. Προσπαθούμε κατευθείαν να βρούμε τρόπους να ξεφύγουμε από αυτά. Που είναι και το λογικό. Μερικές φορές ο Θεός θέλει να ζήσουμε όλη τη φυλακή. Δεν χρειάζεται να ξεφύγεις από τη φυλακή. Γιατί η φυλακή θα σε κάνει να δεις το πραγματικό σου εαυτό, ο Θεός να ταπεινώσει. Στην Καινή Διαθήκη μιλάει για να κουβαλάς, να σταυρώνεις τον εαυτό σου. Εκείνη την εποχή ήταν φυλακή, να υπομείνεις αυτό που ο Θεός έχει να υπομείνεις. Γιατί ξέρετε, οι ευλογίες του Θεού δεν σκορπίζονται έτσι. Μπορεί να σου δώσει μια ευλογία ο Θεός που να μην μπορεί να τη διαχειριστείς και να σε καταστρέψει. Οπότε πρέπει να σε κάνει, να σε μεγαλώσει για να μάθεις την ευλογία που θα σου δώσει να τη διαχειριστείς. Ο Ιωσήφ τη μία στιγμή, στην αρχή της αποκάλυψής του, της ταυτότητάς του, του οραματισμού του για τα σχέδια του Θεού στη ζωή του, χάρηκε πάρα πολύ. Ένιωθε ότι είναι ήδη εκεί. Του πήραν πολλά χρόνια, ώστε όταν ήρθε ο πατέρας του, όταν ήρθαν τα αδέρφια του αρχικά, να μην καμαρώνει για αυτά που ο Θεός του είχε αποκαλύψει, αλλά να τους υπηρετήσει. Και νομίζω ότι η Εκκλησία, αυτό το τοπικό σώμα, το ορθόδοξο τοπικό σώμα, το οποιοδήποτε δόγμα που υπάρχει σε αυτό το νησί, αυτό πρέπει να κάνει. Να ταπεινωθεί ενώπιον του Θεού. Να ταπεινωθεί ενώπιον του Θεού. Πολλές φορές προσευχόμαστε και έντονα. Θεέ μου, ευλόγησέ μας. Θεέ μου, φέρε μας αναζωπήρωση. Τι σημαίνει αναζωπήρωση? Ένα ρεύμα καινούριο του Αγίου Πνεύματος που ξεσηκώνει, θεραπεύει. Όχι μία, δύο, τρεις φορές. Θεραπεύει λαούς ολόκληρους. Και έχει γίνει. Και έχει συμβεί. Πολλές φορές προσευχόμαστε για αναζωπήρωση, αλλά στο Θεό μιλάμε, ξέρεις, Θεέ μου, για εδώ. Το δικό μου τοπικό σώμα. Το δικό μου το δόγμα, αναζωπήρωση. Ο Θεός θέλει να μας ελευθερώσει από τις αδυναμίες της ψυχής μας. Ο Θεός θέλει τη βασιλεία Του. Και εμείς θέλουμε, σαν τοπικό σώμα, να ζήσουμε τη βασιλεία του Θεού. Και δεν θα προσευχόμαστε μόνο για αυτό το τοπικό σώμα να έρθει αναζωπήρωση. Που θα έρθει στη Ρόδο αναζωπήρωση. Να το ξέρετε. Θα έρθει. Οι άρχοντες που έχει στήσει ο διάολος θα πεταχτούν έξω. Θα γίνει και αυτό. Αλλά πρώτα πρέπει να σκεφτόμαστε για ποιον προσευχόμαστε. Προσευχόμαστε για εμάς ή για τον Θεό. Προσευχόμαστε, έχουμε καρδιά υπηρέτη να υπηρετήσουμε τους ανθρώπους γύρω μας, ή θέλουν οι άνθρωποι να υπηρετήσουν εμένα, το δόγμα μου, την ιδέα μου. Και νομίζω ότι ο κάθε ένας από εδώ, που μπορεί να μην είμαστε που μπορεί να μην είμαστε αυτοί που είμαστε. Ο καθένας μας όμως έχει μια ιδέα για τον εαυτό του. Ο καθένας μας έχει μια ιδέα για τον εαυτό του. Και βάζω πρώτα τον εαυτό μου. Αυτή την ιδέα για τον εαυτό σου, αδελφέ μου, πρέπει να την υποτάξεις στα πόδια του Ιησού Χριστού.
στη Βασιλεία και στην Εκκλησία του Θεού δεν θα υπηρετείς τα δικά σου σχέδια, όσο τεράστια και έτσι θα έχει αποκαλύψει ο Θεός. Στην Εκκλησία του Θεού, όσο και τεράστια να είναι τα σχέδια που σου έχει αποκαλύψει ο Θεός, δεν θα τα ζήσεις για σένα. Θα τα ζήσεις για να υπηρετήσεις τους άλλους. Θα μου πείτε, μιλάω για δύο θέματα άσχετα, αλλά αυτά μου έδωσε ο Θεός, αυτά θα πω. Θέλω να πάω στο κατά Μάρκον, στο 10ο κεφάλαιο, 35 δάφιο. Το συζήταγα και αυτό με τον αδερφό μου το απόγευμα, τα εδάφια. Γιατί μιλάγαμε για τις προσευχές. Υπάρχουν προσευχές κατά Μάρκον 10-35. Ποιες προσευχές ακούει ο Θεός? Ο Θεός ακούει όλες τις προσευχές. Αρκεί να του μιλήσεις. Προσευχή, τι εννοούμε, ξαναμιλάω. Προσευχή είναι προς το Θεό μια ευχή. Για μένα είναι περισσότερο μιλάς στον Θεό. Του λες τι θέλεις. Όχι τι νομίζεις ότι ο Θεός θα θέλει να ακούσει. Του μιλάς τι θέλεις. Ακόμα και αν αυτό που θέλεις είναι το πιο τρελό. Ο Θεός έχει τον τρόπο, αν η καρδιά σου είναι αγαθή μπροστά του, να σε οδηγήσει. Και λέει, τότε έρχονται σε αυτόν ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης, οι γη του Ζεβεδαίου, λέγοντας, δάσκαλε, θέλουμε να κάνεις σε εμάς ό,τι σου ζητήσουμε. Και εκείνος τους είπε, τι θέλετε να κάνω, παιδιά μου? Ξέρετε, εδώ τώρα που γυρνάει, ζητήστε. Και εκείνοι του είπαν, δώσε σε εμάς να καθίσουμε ο ένας από τα δεξιά σου και ο άλλος από τα αριστερά σου μέσα στη δόξα σου. Είναι κακιά ευχή αυτή? Όλοι δεν θέλουμε να ζήσουμε τη Βασιλεία του Θεού, στην Εκκλησία μου, στη γενιά μου, τώρα. Το θέλουμε. Αλλά ακόμα ήταν σε νηπιακή ηλικία και την προσευχή αυτή δεν την προσευχόντουσαν για τη Βασιλεία του Θεού, την προσευχόντουσαν για εκείνους. Έτσι δεν είναι? Θα μου πεις, όπως έλεγα με τον αδερφό μου, είναι καλύτερη προσευχή από αυτή που είχε πει, δεν είχα πει, ξέρω εγώ πότε τι είχα πει, να πέσει φωτιά να κάψει το χωριό. Οπότε, να ξέρετε ότι ο Θεός ακούει όλων των ειδών τις προσευχές. Εντάξει, τους δίδαξε. Στην πορεία τους δίδαξε να ζήσουν τη Βασιλεία Του, αλλά όχι για εκείνους. Να ζήσουν τη Βασιλεία υπηρετώντας τους άλλους. Ποιες είναι οι ανάγκες σήμερα να υπηρετήσεις? Θες να υπηρετηθείς ή να υπηρετήσεις? Δεν θα διαβάσω άλλο, ούτε θα μιλήσω άλλο, είναι 8 και 4. Ο Ιησούς Χριστός ήταν ο πρώτος υπηρέτης. Θα το διαβάσω κι αυτό, αφού μου ήρθε. Ο πρώτος υπηρέτης. Πάμε κατά Ιωάννη. Κατά Ιωάννη 13ο κεφάλαιο. Ορίστε. 13ο. Εδάφιο 3. Είναι κάτι πολύ ωραίο εδώ πέρα. Ο Ιησούς, ξέροντας ότι ο Πατέρας έδωσε σε Αυτόν τα πάντα στα χέρια Του και ότι από τον Θεό βγήκε και προς τον Θεό πηγαίνει, ακούστε, είναι μια αποκάλυψη αυτό για όλους μας. Εδώ μιλάμε ότι για τον καθημερινό χριστιανό είναι η ταυτότητά σου στον Κύριο. Όταν καταλάβεις πραγματικά ποιος είσαι, ότι μας έχει δώσει τα πάντα στα χέρια μας, ύστερα από τη θυσία Του, και ότι από το Θεό βγήκε το αναγεννημένο πνεύμα και προς το Θεό πηγαίνει, σηκώνεται από το δείπνο και βγάζει τα ημάτια Του, παίρνοντας δε μια πετσέτα, ζώστηκα ολόγερα στη μέση. Έπειτα βάζει νερό στη λεκάνη και αρχίζει να πλένει τα πόδια των μαθητών και να τα σκουπίζει με την πετσέτα που είχε ζωσμένη στη μέση. Όταν κατάλαβε, όταν βρήκε την ταυτότητά Του, θα μπει την είχε χάσει. Μην ξεχνάτε ότι ο Ιησούς Χριστός δεν ζούσε εδώ πέρα ούτε σαν ημίθεος, ούτε σαν Θεός. Ζούσε σαν άνθρωπος. Έτσι. Το πρώτο που έκανε όταν βρήκε την ταυτότητά Του, κάποιοι θα μου πείτε την είχε βρει νωρίτερα. Έτσι λέει ο Λόγος του Θεού, αυτό χρησιμοποιώ. Όταν αυτό του έγινε συνείδηση, το πρώτο που έκανε ήταν να υπηρετήσει τους μαθητές Του.
δεν μπορούμε να σκεφτούμε εμείς τώρα πολύ εύκολα. Ζούμε σε μια πολύ καθαρή κοινωνία. Αλλά εκείνη την εποχή, φαντάζεστε πόδια ημιξυπόλυτα, δηλαδή σε σανδάλια, μετά από μια πορεία, ξέρω εγώ, εκείνη την εποχή οι άνθρωποι περπατάγαν πολύ, σε τι κατάσταση ήταν τα πόδια τους. Εδώ πέρα καλά, άμα σου πω, έλα να σου λύνω τα πόδια, θα πεις όχι, δεν θέλω να μου πεις τα πόδια, θα ντραπείς. Έτσι δεν είναι? Είναι το φυσιολογικό. Γιατί νιώθεις άβολα. Ο Ιησούς Χριστός υπηρέτησε τους μαθητές του. Γιατί ήρθε για να υπηρετήσει και όχι να τον υπηρετήσουν. Εάν αυτή τη στιγμή η κατάσταση στην Ελλάδα, εάν αυτή η κατάσταση στη Ρόδο είναι αυτή που είναι για όλοι αυτοί με τα δόγματα που μιλάνε για Θεό, θέλουν οι άνθρωποι να τους υπηρετήσουν. Να υπηρετήσουν τις ιδέες τους, να υπηρετήσουν τον οποιοδήποτε σκοπό, όσο και καλός να φαίνεται. Ο Θεός όμως μας μιλάει και μας λέει σήμερα, ποιος θέλει πραγματικά μες στην καρδιά του να μην υπηρετήσει τα συμφέροντά του, να μην εργαστεί το χάρισμά του, ποιος? Μα μου το έχει χαρίσει ο Θεός. Δεν πρέπει να το βγάλω στην επιφάνεια? Εμείς δεν λέμε όλοι. Ποιος είναι διαθετημένος λοιπόν να τα δώσει όλα, γιατί στον πλούσιο είπε, αφού τα έχεις κάνει όλα, πουλά άλλο τα υπέρχοντά σου. Σε σένα και σε μένα δεν λέει για τα υπάρχοντα. Είσαι διαθετημένος να πουλήσεις, να δώσεις αυτό που νομίζεις ότι έχεις ιερό για εμένα. Γιατί ξέρετε, θα σας πω ένα τελευταίο. Στην καθημερινότητά μας και εσάς, θα δείτε τι είναι αυτό που σας πονάει πραγματικά. Σας πονάει το έργο του Θεού ή σας πονάει μια κουβέντα που θα σας πει ένας διπλανός? Σας πονάει το έργο του Θεού ή σας πονάει ότι δεν κατέχετε τη θέση που θα έπρεπε να κατέχετε? Τι σας πονάει παραπάνω? Και όλα αυτά μπορούμε να τα δικαιολογήσουμε. Δικαιοσύνη, το χάρισμά μου, τα χρόνια μου. Τι σε πονάει περισσότερο, αδελφέ μου και αδελφοί μου? Σε πονάει το έργο του Θεού ή η σάρκα σου? Και εκεί είναι που λέει, πρέπει να σταυρώνεις καθημερινά τη σάρκα σου. Και το θρησκευτικό πνεύμα, το νομικίστικο πνεύμα, αρχίζει και μιλάει για τα φύλλα που έχει το δέντρο. Κόψε αυτό, κόψε εκείνο, μη κάνεις το ένα, μη κάνεις το άλλο. Ενώ αυτό που ήρθε ο Ιησούς Χριστός να κάνει είναι να κόψει την ρίζα. Και η ρίζα έρχεται από μέσα σου. Νιώθεις ότι είσαι κάτι παραπάνω από αυτό που είσαι? Μα μου το είπε ο Θεός. Ταπεινός σου. Γιατί ο Θεός αυτό που έχει να κάνει στη ζωή σου θα το κάνει. Το έκανε στον Ιωσήφ, το έκανε στον Δαβίδ. Ο Δαβίδ τι νομίζεις, θα μπορούσε να είναι βασιλιάς αυτός που είναι, αν δεν είχε τον Σαούλ να το κυνηγάει και να νιώθει τρομοκρατημένος? Θα έφτανε στο σημείο να γίνει ένας βασιλιάς όπως έγινε? Ο Θεός επέτρεψε τον Σαούλ να το κυνηγάει μια ζωή. Ο Ιησούς Χριστός δεν είχε την εξουσία από την αρχή που γέννησε να εξαφανίσει όλους τους Φαρισαίους, όλους αυτούς που ήταν εναντίον του? Επέτρεψε να τον φθονούνε οι Φαρισαίοι, να τον φθονούνε μέχρι την ώρα, αλλά δεν μπορούσαν να τον σκοτώσουν, να τον θανατώσουν, μέχρι την ώρα που ήξερε ότι ήρθε η ολοκλήρωση του έργου του και τώρα λέει, ωραία, με φθονείτε, έρχομαι στην Ιερουσαλήμ, παραδίνομαι σχεδόν. Νομίζετε ότι πραγματικά πιστεύετε ότι ο Θεός είναι Κύριος μας ή όχι? Λοιπόν, εάν είναι Κύριος μας, εμπιστευτείτε Τον. Εάν είναι Θεός μας, εμπιστευτείτε Τον. Και μην το σκάτε από τις φυλακές σας. Προσευχηθείτε. Μιλήστε Του. Το σκάμε. Όπου νιώθει άβολα η ψυχή μας, το σκάμε. Όπου νιώθει κοιμόμαστε. Οι μαθητές, αυτό που είπε ο Γιώργος προηγουμένως στην εισαγωγή, κοιμόντουσαν. Γιατί όταν είσαι ψυχολογικά χάλια, οι περισσότεροι άνθρωποι τι κάνουν, κοιμόμαστε. Γιατί κοιμούνται. Και αυτό που ένιωθαν οι Απόστολοι εκείνη τη στιγμή, νιώθαν το τέλος. Δεν μπορούσαν να ξαγρυπνήσουν. Ήταν πλακωμένη η ψυχή τους. Ξύπνα. Ο Θεός είναι ζωντανός.
Ο Θεός είναι Κύριος. Και αυτό που έχει να κάνει με τον καθένα μας εδώ πέρα θα το κάνει. Δεν μπορώ να τον προωθήσω εγώ, ούτε αυτός, ούτε εκείνη, ούτε αυτός, ούτε ο άλλος. Αυτό που έχει ο Θεός να κάνει με σένα θα το κάνει. Θα το κάνει. Εμπιστέψου Τον. Θα το κάνει. Εμπιστέψου Τον. Μην εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου. Μην εμπιστεύεσαι τη σάρκα σου. Μην εμπιστεύεσαι την καρδιά σου. Μην εμπιστεύεσαι τη ψυχή σου. Διάβασε το Λόγο του Θεού. Δες ποιος είναι ο Θεός. Ότι είναι πάντα υπέρ σου. Ότι είναι αγαθός. Και αυτός θα μας οδηγήσει. Θα μας πάρει από το χέρι και θα μας πάει μέχρι εκεί που θέλει. Ο μόνος που μπορεί να σταματήσει. Ο μόνος που μπορεί να σταματήσει το έργο του Θεού στη ζωή σου είναι το υπερήφανο πνεύμα. Δύο πράγματα τα οποία είχε ο διάβολος ήταν υπερήφανο πνεύμα και φθόνο για αυτό που επρόκειται να γίνει με τον Αδάμ. Δόξα στο Θεό, ήρθε ο δεύτερος Αδάμ, ο Ιησούς Χριστός. Και όλα αυτά τα πήρε πάνω του. Όλα αυτά τα πήρε πάνω του. Και εμείς δια της φύσεως τώρα μπορούμε να σταυρώνουμε τον εαυτό μας καθημερινά. Και να λέμε, Θεέ μου, ναι, αλλά πρέπει να το αναγνωρίσεις. Πρέπει να λες αλήθεια στον εαυτό σου. Και γι' αυτό υπάρχει και ο Λόγος του Θεού, για να καταλάβεις ποιος είσαι και ποιος είναι ο Θεός. Πρέπει να το αναγνωρίσεις. Ναι, Θεέ μου, είμαι υπερήφανος. Ναι, Θεέ μου, ζηλεύω. Ναι, Θεέ μου, είναι εκείνο. Ναι, Θεέ μου, είναι αυτό. Αλλά πού θα πάω? Πού μπορώ να πάω καλύτερα? Σε ποιον να πάω? Εσύ θα μου οδηγήσεις. Πατέρα Άγιε, σηκωθείτε αν θέλετε. Πατέρα Άγιε, σε ευχαριστούμε Κύριε. Σε ευχαριστούμε Κύριε γιατί εσύ είσαι ένας Θεός Άγιος. Είσαι ένας Θεός τεράστιος. Είναι ένας Θεός που μας περιμένει και μας περιμένει. Μας περιμένεις να δώσουμε την καρδιά μας σε σένα, Πατέρα Άγιε. Να δώσουμε την καρδιά μας ολόκληρη σε σένα, Πατέρα Άγιε. Ναι, ξέρουμε, βιαζόμαστε, Κύριε, για τη βασιλεία σου. Αλλά μερικές φορές, Κύριε, βιαζόμαστε πιο πολύ για τη δική μας βασιλεία. Και το αναγνωρίζουμε σήμερα, Πατέρα Άγιε. Και ξέρουμε και πιστευόμαστε σε σένα, Κύριε, ότι εσύ θα εργαστείς μέσα μας για να δουλέψεις για τη δικιά σου βασιλεία, Πατέρα Άγιε. Ναι, Κύριε, το ομολογούμε ότι είμαστε άνθρωποι, αλλά εσύ έχεις φέρει ένα αγεννημένο πνεύμα μέσα μας, που είναι πιο ισχυρό από το οτιδήποτε, Κύριε. Και ερχόμαστε με παρησία, Κύριε, μπροστά στο θρόνο σου και να σου πούμε, Κύριε, ναι, το θέλημά σου. Ναι, το θέλημά σου, Κύριε. Όσο και να πονέσει τη ψυχή μου, Κύριε. Ναι, γιατί, όπως είπαμε και νωρίτερα, Κύριε, στις προσευχές μας, αν σε έχουμε, Κύριε, αγγίξει λίγο, αν σε έχουμε γνωρίσει λίγο, αν σε έχουμε, Κύριε, αισθανθεί λίγο, αν μας έχεις μιλήσει λίγο, αυτό το συναίσθημα δεν το αλλάζουμε για κανένα συναίσθημα, Κύριε, και για καμία σάρκα αυτού του κόσμου, Πατέρα Άγιε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, γιατί μαζί με εσένα, Κύριε, εσύ θα μας τα δώσεις όλα. Αλλά δεν μας ενδιαφέρουν τα όλα. Μας ενδιαφέρεις εσύ, Πατέρα Άγιε. Στο όνομά σου, Κύριε. Στο όνομά σου, Κύριε. Στο όνομά σου, Κύριε. Στο όνομα του Ιησού Χριστού, Κύριε, που το χρησιμοποιούμε, Κύριε, όχι μάταια, Κύριε. Πιστεύουμε, Κύριε, στο έργο που έχει κάνει ο Ιησούς Χριστός για εμάς. Πιστεύουμε και στο έργο που έχει κάνει ο Ιησούς Χριστός για κάθε άνθρωπο αυτή τη στιγμή στη Ρόδο, Πατέρα Άγιε. Πιστεύουμε, Κύριε, εσύ θα ευλογείς αυτό το νησί. Πιστεύουμε, Κύριε, ότι αυτοί οι άρχοντες, Κύριε, του νησιού θα φύγουν από το νησί, Κύριε. Ναι, Κύριε. Ποιος είναι ο καρκίνος που μπορεί να σταθεί στη δικιά σου παρουσία, Πατέρα Άγιε? Ποιος είναι αυτός ο θανατηφόρα αρρώστια, Κύριε, από τον διάβολο που μπορεί να σταθεί μπροστά στη παρουσία σου, Κύριε? Ποιος τολμάει να αντισταθεί στη δικιά σου παρουσία, Πατέρα Άγιε? Ποιος τολμάει, Κύριε? Κανένας, Κύριε, δεν θα τολμήσει, Πατέρα Άγιε. Γιατί στη Ρόδο υπάρχει καινούριος παίχτης. Στην Ρόδο υπάρχει καινούριος Κύριος. Στη Ρόδο υπάρχει καινούριο αφεντικό και το όνομά του είναι Ιησούς Χριστός. Το όνομά του είναι Ιησούς Χριστός. Πείτε το όλοι, το όνομά του τι είναι? Είναι Ιησούς Χριστός το όνομά του. Και είναι αυτός, Κύριε, που θα κάνει κουμάντο μέσα από εμάς, Κύριε. Γιατί εσύ μας έχεις αποστείλει, Κύριε. Και θα κάνουμε το θέλημά σου, Πατέρα Άγιε.
Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε για όποιον έχει έρθει αυτή τη στιγμή, Κύριε, εδώ. Εσύ να τον ευλογήσεις. Εσύ να τον ευλογήσεις, Κύριε, να ευωδώνεις στους δρόμους του, Πατέρα Άγιε. Πατέρα Άγιε, περιμένουμε τη δικιά σου κίνηση, Κύριε. Και ήδη την έχουμε. Την περιμένουμε, Κύριε, με ένα δυνατό τρόπο, Πατέρα Άγιε. Και θέλουμε να μας χτίσεις, ώστε όλη η δόξα να πηγαίνει στον Πατέρα μας στον ουράνιο, Κύριε. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Αμήν.